θλίψη προκαλούν τα στοιχεία για την τουριστική κίνηση στο διάστημα της πανδημίας, σύμφωνα με την έρευνα που έκανε το ΙΝΣΕΤΕ, το Ινστιτούτο του Συνδέσμου Ελληνικών Τουριστικών Επιχειρήσεων, για τις 13 περιφερειακές ενότητες της επικράτειας. Σύμφωνα με τα στοιχεία που αποκαλύπτει η έρευνα, ο τουρισμός είχε μια καθολική πτώση σε όλες τις περιφέρειες σε σύγκριση με την αντίστοιχη κίνηση πριν από την πανδημία. Στη Δυτική Ελλάδα, η μείωση του τουρισμού κατά τη διετία 2019-2020 έφτασε το 77%, ενώ η τουριστική κίνηση σε όλη την περιφέρεια αποτέλεσε μόλις το 2% της συνολικής τουριστικής κίνησης της επικράτειας το ίδιο χρονικό διάστημα. Πιο αναλυτικά, η περιφέρεια Δυτικής Ελλάδας υποδέχτηκε το 2% των επισκέψεων που καταγράφηκαν στις περιφέρειες της Ελλάδας το 2020 και σημείωσε μείωση σε σύγκριση με το 2019 κατά 77%, από 817.000 σε 188.000. Η περιφέρεια κατέχει μερίδιο 2% στο σύνολο των τουριστικών εισπράξεων που καταγράφηκαν στην Ελλάδα το 2020, παρουσιάζοντας μείωση κατά 73% σε σύγκριση με το 2019, από 257 εκατομμύρια ευρώ σε 70 εκατομμύρια ευρώ. Η μέση δαπάνη αυξήθηκε κατά 18% από 315 ευρώ σε 371 ευρώ. Ταυτόχρονα, όλα τα στοιχεία που αφορούν τον τουρισμό στην περιοχή μας παρουσίασαν μια μεγάλη πτώση. Οι εσωτερικές αφίξεις στα αεροδρόμια της Δυτικής Ελλάδας παρουσίασαν μια πτώση κατά τη διάρκεια της διετίας που έφτασε το 63%, ενώ στο αεροδρόμιο του Αράξου η πτώση αυτή ήταν ακόμα μεγαλύτερη και άγγιξε το 85%. Όμως και στα λιμάνια της Δυτικής Ελλάδας η κίνηση ήταν αρκετά λιγότερη σε σχέση με την κατάσταση που επικρατούσε πριν από την εμφάνιση της πανδημίας. Πιο συγκεκριμένα, ο μέσος όρος της διακίνησης επιβατών στα λιμάνια της περιφέρειας παρουσίασε μια πτώση της τάξης του 33%. Αναλυτικότερα, η πτώση στο λιμάνι της Πάτρας έφτασε το 22%, στην Ηλία το 52% και στην Ετωλό Ακαρνανία το 34%. Πτώση όμως παρουσίασε και η κίνηση στα μουσεία της Δυτικής Ελλάδας. Η πτώση αυτή άγγιξε το 85%.